Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 12 Σεπτεμβρίου του 2024. Τι να πει κανείς, πραγματικά συνταράσσεται η Ευρώπη πληρώνοντας τα λάθη της και δυστυχώς πληρώνοντας και την πολιτική Τσίπρα Τασίας Χριστοδουλοπούλου να ανοίξουν τα σύνορα το 2016 και να τινάξουν την Ελλάδα και την Ευρώπη στον αέρα. 1 εκατομμύριο ανθρώπους έφεραν εδώ. Θυμάμαι ότι τότε η κυρία Χριστοδουλοπούλου έστειλε, αν και δεν είχε ακόμα αναλάβει, διότι ήταν καινούριο το Υπουργείο, δεν είχε βγει ΦΕΚ, φύλλο εφημερίδας κυβερνήσεως που να της αναθέτει καθήκοντα, έστειλε μια συμβολότης από αυτές τις ιδεολειπτικές, πήγε στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως και στην ουσία απέτησε να καταργηθεί το κέντρο της Αμυγδαλέζας. Μιλάμε για παρανομία καραμπινάτη, έπρεπε εκείνη τη στιγμή αστυνομικοί, αλλά τι να κάνουν και αυτοί, να τις φορέσουν χειροπέδες για αντιποίηση αρχής και να την πετάξουν κατευθείαν μέσα στα κρατητήρια. Αφήσαν τη χώρα λοιπόν απροστάτευτη, μπάτε σκύλια λέστε, μπήκε εδώ μέσα όποιον γουστάρε η Τουρκία τον έστειλε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και έκτοτε, ξέρετε, άμα υπάρχει ένα φράγμα και το σπάσεις, μετά δεν μπορείς να πεις «Α, τώρα θα το κλείσω», δεν γίνεται, διότι όλο αυτό που είχε συσσωρευτεί στο φράγμα πρέπει να αδειάσει και μετά να το ξανακλείσεις. Και αυτό, όπως ξέρετε, δεν αδειάσει ποτέ. Γι' αυτό η Ελλάδα δεν μπορεί να βρει λύσεις στο μεταναστευτικό ακόμα. Και τώρα βλέπουμε αυτά που γίνονται στην Ευρώπη, που θα είναι το πρώτο μας θέμα. Απλά να πω μόνο 2 σχόλια που μου έστειλαν φίλοι ανοιχτά στην χθεσινή εκπομπή. Το ένα αναφέρεται στα θέματα της διαχείρισης των υδάτινων πόρων. Η κυρία Μαρία 9587. Γεια σας κύριε Καλετερίδη, η Φωκίδα στην οποία βρίσκεται ο Μόρνος είναι από τους πιο ορεινούς νομούς της Ελλάδας. Με 4 βουνά από τα υψηλότερα, γύρω στα 2.400-500 μέτρα και τα 4, Γκιώνα, Παρνασσός, Βαρδούσια και Ήτη. Εντάξει, εκεί είναι η Ελβετία, όχι εκεί που πηγαίνουν στην Ελβετία. Εκεί να πάτε να πάθετε πλάκα αυτούς τους 4 ορεινούς όγκους. Και παρόλη τη γεωγραφική μορφολογία του τόπου μας, πίνουμε νερό από γεωτρήσεις, των οποίων τα διηληστήρια βρίσκονται σε άθλια κατάσταση και στα οποία η επεξεργασία του νερού γίνεται χωρίς γνώση. Φυσικά και δεν πίνετε το νερό μας παρά μόνο με φίλτρα, ενώ όσοι δεν διαθέτουν αγοράζουν εμφιαλωμένα. Προσέξτε τώρα, ένας νομός, μια πόλη, η οποία βρίσκεται στις υπόρειες αυτών των βουνών, που θα έπρεπε να έχει κρυστάλλινο νερό και κάποιος να πηγαίνει να παραθυρίζει εκεί μόνο για να πίνει το νερό αυτής της πόλης. Και αυτά, τι να πω τώρα, να πάλι να κακολογήσω την πατρίδα μας. Τέλος, να επισημάνω ότι δεν πρόκειται για έναν νομό με αστικό τοπίο, αλλά καθαρά γεωργικό, μιας και εδώ βρίσκεται ο ελαιώνας της Άμφισσας, ο αρχαιότερος ελαιώνας της Ελλάδας που χρονολογείται ήδη από την νεολιθική εποχή, από τους πελασγούς, και αποτελεί τον μεγαλύτερο συνεχόμενο ελαιώνα της χώρας. Οπότε ναι, μόλις απέκτησε πρόβλημα η Αθήνα, αφού αφέμαξαν το νομό μας, αφιδάτωσαν είναι το σωστό, σειρά έχει ο επόμενος νομός, η Αιτωλοκαρνανία με τον Αχελώο. Όπως είπατε, από την Αθήνα κρίνεται η καρέκλα τους. Βέβαια, θα σας πω κάτι, εμείς είμαστε μια ταπεινή εκπομπή εδώ. Πέστε μου σας παρακαλώ πόσον καιρό μιλάμε για τη λειψιδρία, για το τεράστιο ζήτημα της διαχείρισης των υδάτινων πόρων της χώρας. Πότε το ανακάλυψαν εδώ τα τζιμάνια μας? Το ανακάλυψαν τώρα που υπάρχει το φάσμα να διψάσει η Αθήνα. Σου λέει, άμα διψάσει η Αθήνα, να μας πάρουν τις πέτρες. Οι κολονακιώτες χωρίς να μείνουν χωρίς νερό, πού να βγούμε μετά στο κολονάκι για καφέ? Που αυτή είναι η μεγαλύτερη δουλειά τους, αυτή είναι. Στο κολονάκι για καφέ. Η Αντωνία 6234. Κύριε Σάβα, στο Δήμο Βόλου έχει κατατεθεί ολοκληρωμένος φάκελος στα Υπουργεία για εξασφάλιση πηγαίου νερού για τις επόμενες δεκαετίες. Έχουν γίνει μελέτες, είναι όλα έτοιμα, χρειάζεται μόνο χρηματοδότηση και ίσως είναι ο μόνος Δήμος που έχει ασχοληθεί ουσιαστικά με αυτό το πρόβλημα. Ο Δήμαρχος Βόλου Μπέος, είτε τον συμπαθούν είτε όχι,
είναι ο μόνος που ασχολήθηκε αποτελεσματικά με αυτό το μείζον θέμα. Αν κάνετε μια έρευνα θα το διαπιστώσετε. Εντάξει, εγώ τι να κάνω, ρε παιδιά, εγώ πιστεύω τους ανθρώπους που μας στέλνουν. Είχα λόγο τώρα η κυρία Αντωνία να μας στέλνει αυτό το σχόλιο, αν δεν είναι έτσι. Και τι σημασία έχει αν ο Μπέος είναι αριστός ή όχι, ή αν οι δηλώσεις που κάνει είναι σωστές ή όχι. Εδώ κρίνουμε το συγκεκριμένο. Εάν έκανε το συγκεκριμένο, έβγε. Δεν κρίνουμε συνολικά τι καλός είναι ο Μπέος ή τι κακός είναι ο Μπέος. Μας στέλνει αυτό, αν έκανε αυτό, μπράβο, είναι πρωτοπόρος. Είναι πρωτοπόρος αν το έκανε. Και πάμε να δούμε τώρα για τους υδάτινους σπόρους. Συνεχίζουμε. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας σήμερα, τον άκουσα στο Talk Radio 98,9, πρώην Αλφα Radio. Μιλώντας λοιπόν για το θέμα, απαντώντας σε ερώτηση, ξεκαθάρισε ότι το νερό είναι και θα παραμείνει φθηνό. Ενώ για το θέμα της λειψιδρίας αναφέρθηκε στο σχέδιο μεταφοράς νερού στην Αττική από τη λίμνη των Κρεμαστών, από τον Αχελό που σας έλεγα, ρωτήθηκε για το ενδεχόμενο αυξήσεων στην τιμή του νερού και ήταν κατηγορηματικός. Δεν πάμε για αυξήσεις στο νερό. Το νερό είναι και θα παραμείνει φτηνό για τις χαμηλές καταναλώσεις. Είναι λογικό, αν καταναλώνεις περισσότερο, να πληρώνεις περισσότερο. Το maximum το οποίο συζητάμε είναι αύξηση στα όρια του πληθωρισμού. Όπως είπε, η Αττική δεν αντιμετωπίζει πρόβλημα λειψιδρίας. Είχαμε 2 κακούς χειμώνες. Αυτό το νερό που έχουμε αντέχει για άλλους 4 κακούς χειμώνες. Εμείς θα προχωρήσουμε έργο μεταφοράς νερού από την τεχνητή λίμνη Κρεμαστών, ώστε να είμαστε διασφαλισμένοι ότι η Αττική δεν θα αντιμετωπίσει ποτέ πρόβλημα λειψιδρίας και ας καεί η υπόλοιπη Ελλάδα. Ας κορακιάσουν από τη δίψα. Αυτή είναι. Όταν σας λέω ότι η λέξη στρατηγική που είναι, αυτή είναι ακριβώς απέναντι. Τσαπατσουλιά, σχεδιασμοί στο πόδι, με κάτι ανίδρωτους τύπους, κάτι τζιτζιφιόγκους, οι οποίοι δεν έχουν υδρώσει ποτέ, δεν έχουν βγάλει το ψωμί τους με τον υδρότα τους και δεν έχει σημασία αν αυτό το έκαναν σε μια οικοδομή, σε ένα χωράφι ή σε μια εταιρεία κάπου. Πουθενά μια ζωή στα κόμματα, στις οικογένειες και στην παρασιτοβιούν εις βάρος της κοινωνίας και της πατρίδας. Και αυτοί κυβερνάνε. Και ξέρω πόσους τέτοιους, πόσους. Πάμε τώρα παρακάτω, απόδειξη αυτό που σας είπα. Για τα νησιά ο Πρωθυπουργός σημείωσε ότι χρειαζόμαστε μια καλύτερη πολιτική συντονισμού. Τι λες ρε φίλε, μετά από 5 χρόνια έχεις το θράσος να λες ότι χρειαζόμαστε μια πολιτική συντονισμού και γιατί δεν την κάνεις 5 χρόνια. Και γιατί δεν την κάνεις 5 χρόνια, όταν ο τουρισμός και η ναυτιλία αποτελούν το σωσίβιο της ελληνικής οικονομίας. Αλλιώς δεν θα υπήρχε Ελλάδα. Χωρίς την ναυτιλία και χωρίς τον τουρισμό δεν θα υπήρχε Ελλάδα. Επειδή υπάρχει το εμπορικό έλλειμμα αυτό. Φεύγει κάθε χρόνο διαρροή δισεκατομμυρίων ευρώ, δολαρίων, δεκαετίες τώρα, διαρροή. Εισάγουμε περισσότερα, εξάγουμε λιγότερα. Δεν καταλαβαίνετε, κάθε χρόνο μεγαλώνει. Αντί λοιπόν να προσέχουν, παιδιά, τουρισμός τι σημαίνει, νερό, πόσιμο και για να κάνουν τα λουτράτος οι άνθρωποι. Πρόσεχε τι λέει τώρα. Χρειαζόμαστε μια καλύτερη πολιτική συντονισμού για να μην κάνει το κάθε νησί τη δική του πολιτική, αλλά να γίνεται κεντρικά. Τώρα το ανακάλυψες. Κανένας δεν είχε την ευκαιρία και την τύχη να κυβερνήσει με αυτόν τον τρόπο, χωρίς αντιπολίτευση και δεύτερη τετραετία με αυτόν τον τρόπο. Και μιλάμε για την ίδρυυση, όχι την άρδευση. Σημειώνοντας ότι το 85% του νερού που καταναλώνεται πηγαίνει για τη γεωργία και σε μικρό βαθμό στην κτηνοτροφία. Είναι ζήτημα το πώς θα εξασφαλίσουμε ότι θα έχουμε νερό για άρδευση χωρίς διαρροές και πώς θα εφαρμόσουμε τη χρήση της τεχνολογίας. Λοιπόν, αυτά για τα τέτοια είναι κατάντια αυτά για μια χώρα. Είναι κατάντια αυτά για μια χώρα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή χθες σας ανέφερα τους 3 πυλώνες πάνω στους οποίους θα στηριχτεί η ελληνική αμυντική βιομηχανία. Ακούστε, αυτό το κανάλι δεν είναι εδώ για να πριονίζει το κλαδί πάνω στο οποίο καθόμαστε, δηλαδή να πολεμάει οτιδήποτε αφορά τη χώρα. Αυτά να τα πάτε να τα πείτε και να κάνετε σχόλια σε άλλο κανάλι.
Είμαι ξεκάθαρος. Όταν μιλάμε για την εθνική άμυνα και όταν λέω ότι αυτό το σχέδιο έχει θετικά στοιχεία και είναι τύχη για τη χώρα, δεν αφορά ούτε το Μητσοτάκη ούτε το Δένδια. Αφορά την πατρίδα μας. Και αυτά τα παραμύθια για να το παρουσιάσω σημαίνει ότι με κάποιους έχω μιλήσει και με κάποιους εμπιστεύομαι και τους γνωρίζω. Αυτά λοιπόν να πάτε να τα λέτε αλλού. Αυτό δεν είναι σχολιασμός. Αυτό είναι αντεθνική δράση. Ακούς εκεί, ξέρετε τι ρώτησα, με ποιους μίλησα, και να μου λέτε ότι με παραμύθιασαν και ότι δέχομαι bullying και πάω να κάνω καλό στην κυβέρνηση. Είστε με τα καλά σας? Τι είπα πριν από λίγο, αν είναι έτσι? Την εθνική άμυνα έξω από μικροκομματικούς καυγάδες που κάνει ο ένας και ο άλλος και από ιδεολειψίες και από κολλήματα που έχει ο καθένας. Την εθνική άμυνα έξω από οποιοδήποτε παιχνίδι. Δεν θα μετατρέψουμε το κανάλι σε αντεθνικό κόμβο. Ακούσε εκεί. Και να αναφέρω ένα παράδειγμα μόνο ένα. Για να μιλάω ξέρω και δεν είναι ανάγκη να τα λέμε, ακούνε κι άλλοι. Ο Λιμπέρης, τον οποίο αδίκως τον αποστράτευσαν από αρχηγό του στόλου, ένας εξαιρετικός αξιωματικός, χάριν του οποίου η Ελλάδα πήρε τη Μπελαρά, είναι κεντρικό πρόσωπο σε αυτή τη στρατηγική. Πώς λοιπόν λέει ο καθένας τις ανοησίες του? Πώς? Τώρα δεν μπορώ να σας παραπέμψω σε συγκεκριμένη εκπομπή, γιατί και οι εκπομπές είναι 1000 τόσες, έτσι. Πάντως, οι παλιοί φίλοι της εκπομπής γνωρίζετε ότι για το μεταναστευτικό χτυπήσαμε αλλεπάλληλες φορές εδώ καμπανάκι και είπαμε δύο παράγοντες θα θέσουν σε κίνδυνο το πολιτικό κατεστημένο σε χώρες της Ευρώπης και στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δύο παράγοντες. Ο ένας είναι η πολιτική της Ευρώπης και το ενεργειακό, παύλα ενεργειακό, στον πόλεμο στην Ουκρανία, η πολιτική αυτή, η υπαγορευόμενη εκείθεν του Ατλαντικού, και το δεύτερο είναι το μεταναστευτικό. Δεν μπορεί, δεν είναι το φιλανθρωπικό το ζήτημα. Είναι βαθύτατα πολιτικό. Ασφαλώς και δεν μπορεί να υπάρχει μόνον αποτροπή, περιορισμός. Δεν λύνεται. Οι μετακινήσεις των πληθυσμών ήταν όντως φαινόμενο σε διάφορες φάσεις της ιστορίας. Όμως, εάν ακολουθεί η πολιτική που υιοθέτησε η Ευρώπη, και αυτή η αχαρακτήριστη κυρία Γιόχανσον, Ήβα Γιόχανσον, τότε τα εκατοντάδες εκατομμύρια των ανθρώπων σε όλο τον κόσμο που βλέπουν, ενημερώνονται ότι το κοινωνικό κράτος στην Ευρώπη τους παρέχει πολλαπλάσια από αυτά που απολαμβάνουν στις χώρες τους, είτε έχουν δουλειά είτε δεν έχουν, είναι λογικό οι άνθρωποι αυτοί να επιλέξουν, ο καθένας το έκανε, όλοι μας, μια καλύτερη μοίρα, καλύτερη ζωή. Όμως, κοιτάξτε τι γίνεται, τι είπε ο Ντράγκη χθες, δεν σας τα είπα όλα. Κινδυνεύει το κοινωνικό κράτος στην Ευρώπη. Δεν θα μπορεί να υπάρχει κοινωνικό κράτος με την πορεία της οικονομίας στην Ευρώπη. Σκεφτείτε δε να το επιβαρύνουμε ακόμα περισσότερο με ανθρώπους δυστυχείς που έχουν και τα δίκαια τους γιατί η Δύση τους έκλεψε τον πλούτο, τα καταλαβαίνω όλα αυτά, να επιβαρύνουμε ακόμα περισσότερο και την οικονομία, κυρίως το κοινωνικό κράτος. Θα καταστραφεί η Ευρώπη, πέρα από τις χώρες, θα πάμε στις χώρες, θα καταστραφεί και η ίδια η Ευρώπη, για την οποία είπε ο Ντράγκη ότι αν δεν έχουμε 800 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο παραγωγικές επενδύσεις, η Ευρώπη θα οδηγηθεί σε αργό θάνατο. Πάμε τώρα και σε εθνικό επίπεδο. Πάλι χτυπήσαμε καμπανάκι και είπαμε, εάν δεν πάρετε μέτρα, εσείς που έχετε υιοθετήσει αυτές τις πολιτικές για το μεταναστευτικό, που πιέζετε και την Ελλάδα να μην παίρνει περιοριστικά μέτρα, που δεν πιέζετε την Τουρκία, που τη δίνετε την Τουρκία μόνο καρότο, μα είπαμε, η τακτική είναι μαστίγιο, καρότο. Μαστίγιο, πρώτα μαστίγιο, μετά καρότο. Μαστίγιο, φάει μια κύρωση και ένα περιοριστικό μέτρο, και αν είσαι καλό παιδί, σε ένα χρόνο θα σου δώσω και ένα καρότο.
Μετά αν το ξαναρχίσεις, ξανά μαστίγιο και ξανά καρότο. Εμείς ξέρετε, ακολουθήσαμε την πολιτική καρότο, 10 δις στην Τουρκία. Και όπως ανακάλυψε χθες ο Κερίδης, δίκιο έχουν ορισμένοι. Γιατί δεν τα έλεγες, κύριε Κερίδη, αυτά όταν ήσουν υπουργός και δικαιολογούσες στην Τουρκία? Γιατί περίμενες ότι η Τουρκία θα συνεργαστεί μαζί σου. Δεν την ξέρετε καλά την Τουρκία. Δεν την ξέρετε καλά την Τουρκία. Άρα, επί 5 χρόνια η Τουρκία δεν πήρε ένα άτομο πίσω. Και όχι μόνο δεν πήρε ένα άτομο πίσω, ήρε το καθεστώς θεώρησης εισόδου σε άλλες καμιά 20 χώρες. Οπότε με $100, $80, ένας δυστυχισμένος άνθρωπος βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη σε 3-4 ώρες και από εκεί σε άλλες 5-6 ώρες βρίσκεται στην Ελλάδα. Αυτή είναι η πολιτική της Τουρκίας. Η Ευρώπη λοιπόν έπρεπε να πάρει μέτρα και όχι αυτά τα παραμύθια που έκανε. Μέτρα. Δηλαδή, αφού τους έχουμε τους ανθρώπους που έρχονται, από ποιες χώρες έρχονται, πώς φτάνουν στην Τουρκία? Με αεροπλάνο. Βάλε βίζα. Καθεστώς βίζας λοιπόν, και όποιος έρχεται από σένα και έχει πάρει βίζα και έρχεται από σένα Τουρκία, θα τους παίρνεις πίσω. Υποχρεωτικά. Θα σου πω εγώ μετά αν έρχεται κανένας είτε από τον Εύρο είτε από τα νησιά. Αλλά τι κάνατε? Τις δώσατε 10 δισεκατομμύρια, είπε ότι θα περιορίσει τις ροές, δεν το έκανε, ίσα ίσα είναι αυτή η οποία συντονίζει τις ροές για την Ελλάδα και είπε ψέματα ο κ. Μητσοτάκης, θα δούμε παρακάτω. Άλλο ένα ψέμα, ότι περιορίστηκαν οι ροές, άλλο ένα ψέμα. Λοιπόν, και δεν πήρε, ενώ γράφει μέσα όσοι δεν δικαιούνται άσυλο θα επαναπροωθούνται στην Τουρκία. Ήρθαν και αξιωματικοί της αστυνομίας από την Τουρκία στα νησιά για να τους παραλαμβάνουν και να τους παίρνουν πίσω. 5 χρόνια κανένας. Συγγνώμη, γιατί δεν το καταγγέλει αυτό η Ελλάδα? Και ξέρετε που φτάσαμε τώρα? Διότι όλο αυτό που είπαμε είναι εισαγωγή. Μακροσκελέστατη εισαγωγή. Η Γερμανία εφαρμόζει για 6 μήνες ελέγχους σε όλα τα χερσαία της σύνορα. Δηλαδή θα σταματάει τα αυτοκίνητα, ποιος είσαι εσύ, τι είσαι εσύ, περνάς ή δεν περνάς. Στην ουσία καταστρατηγείται η Σέγγεν. Και ξέρετε πότε αρχίζει αυτό? Τη Δευτέρα, 16 Σεπτεμβρίου. Για 6 μήνες καταστρατηγείται η Σέγγεν, αυξάνονται, επιταχύνονται οι διαδικασίες εξέτασης του ασύλου, κέντρα κράτησης και επιταχύνονται και οι απελάσεις. Γιατί ξέρετε? Διότι χάνει τα πόδια της, όχι η κυβέρνηση, ας την κυβέρνηση το Σόλτς, το πολιτικό κατεστημένο, αυτό που είπαμε πριν τόσα χρόνια, ότι θα χάσετε το έδαφος κάτω από τα πόδια σας, αυτό συμβαίνει τώρα στη Γερμανία. Στη Γαλλία ήδη έχει συμβεί. Στη Γαλλία ο Μακρόν, ενώ η πλειοψηφία είναι στα χέρια της αριστεράς, εκείνη ήταν η έκπληξη, δεν ήταν η Λεπέν, τη Λεπέν την περιμέναμε. Η αριστερά ήταν η έκπληξη του Μελανσόν, αλλά έδωσαν σε δεξιό την κυβέρνηση. Ξέρετε γιατί? Διότι η τάση αύξησης έπιασε στα ανώτατα όρια αριστερά, θα έχανε ο Μακρόν προς τα δεξιά ψήφους. Έβαλε έναν δεξιό λοιπόν, θα δώσει μέρος της εξουσίας πιθανόν στη Λεπέν και έτσι θα πάρει μέτρα εναντίον της μετανάστευσης, θα δούμε μετά, και θα πάρει και μέτρα εναντίον του πολέμου. Δηλαδή θα αλλάξει την πολιτική που είχε μέχρι τώρα για τον πόλεμο. Ειρήνη. Το ίδιο κάνει και η Γερμανία λοιπόν. Και η Γερμανία παίρνει περιοριστικά μέτρα, διότι έχουμε στο Βραντεβούργο, νομίζω, έχουμε εκλογές τώρα σε λίγες μέρες και τρέμουν, γιατί εκεί την κυβέρνηση την έχει το Σοσιαλιστικό Κόμμα, το S5. Για να δούμε το σχετικό άρθρο που είναι πραγματικά εκπληκτικό της Deutsche Welle και του Reuters. Στροφή στο μεταναστευτικό κάνει η Γερμανία, η οποία από τη Δευτέρα 16 Σεπτεμβρίου ξεκινάει συνοριακούς ελέγχους, περισσότερες απορρίψεις αιτημάτων ασύλου, αλλά και απελάσεις εξπρές στις χώρες πρώτης εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή σε τρίτες χώρες, αναφέρουν σε δημοσίευμά τους η Deutsche Welle και το Reuters. Αύριο αναμένεται η κυβέρνηση να παρουσιάσει το νέο πρόγραμμά της για τη μετανάστευση και την εσωτερική ασφάλεια. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που καταστρατηγεί την πολιτική της ελεύθερης μετακίνησης εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι και ο κεντρικός πυλώνας του ευρωπαϊκού εγχειρήματος. Όπως σημειώνει η Deutsche Welle,
Τα σχέδια του Υπουργείου Εσωτερικών της Γερμανίας προβλέπουν, εκτός από τα παραπάνω, διαδικασίες ελέγχου που θα διενεργούνται γρήγορα στα σύνορα από την αστυνομία, η οποία ενισχύεται με περισσότερες αρμοδιότητες. Εκεί θα εξετάζεται δηλαδή ποια χώρα είναι αρμόδια βάσει του κανονισμού του Δουβλίνου να χειριστεί την κάθε υπόθεση ασύλου, ενώ εξετάζεται και η δημιουργία κέντρων κράτησης στα γερμανικά σύνορα. Εκεί θα τους κρατούν και θα μας τους στέλνουν πακέτο σε εμάς, γιατί οι περισσότεροι από εμάς πηγαίνουν στη Γερμανία. Η κυβέρνηση απέρριψε την πρόταση των συντηρητικών της αντιπολίτευσης για αυτόματη απόρριψη ετούντων άσυλο. Και λέει ότι αυτό έρχεται σε αντίθεση με το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την κρισιμότητα της κατάστασης αποτυπώνει και η ανακοίνωση της Υπουργού Εξωτερικών Φέζερ για επέκταση των προσωρινών συνοριακών ελέγχων σε όλα τα χερσαία σύνορα από 16 Σεπτεμβρίου και για 6 μήνες. Μέχρι τώρα είχαμε σχετικούς ελέγχους στα σύνορα Πολωνίας, Τσεχίας, Αυστρίας και Ελβετίας. Τώρα επεκτείνονται σε Γαλλία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, Ολλανδία και Δανία. Και στο Βέλγιο που παίρναγες αέρα πατέρα, δεν σε ρωτάει κανένας τίποτα. Λοιπόν, τώρα, οι βασικές αιτίες είναι δύο. Ο περιορισμός της παράτυπης μετανάστευσης και η αντιμετώπιση της ισλαμιστικής απειλής. Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο ζήτημα, διότι είχαμε την επίθεση στο Ζόλιγκεν, θυμάστε, και την ανάληψη της ευθύνης από το Ισλαμικό κράτος. Άρα τα μέτρα έχουν στόχο τον έλεγχο της παράτυπης μετανάστευσης και την αντιμετώπιση της ισλαμικής απειλής. Καλά, εκεί αυτό ούτε ασπιρίνη δεν είναι. Με αυτά που έχετε κάνει και έχετε δεχθεί τους Τούρκους πράκτορες ημάμιδες στο έδαφος σας, σας τα γράψαμε και βιβλίο, τα εκδώσαμε και στα γερμανικά για τη δράση της ΣΜΙΤ και της Διεύθυνσης Θρησκευτικών Υποθέσεων, αλλά τίποτα. Θα φάτε κι άλλα. Λοιπόν, οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι η μετανάστευση είναι η κύρια ανησυχία των ψηφοφόρων στο ανατολικό γερμανικό κρατήδιο του Βραδεμβούργου, στο οποίο θα διεξαχθούν εκλογές σε 10 μέρες και όπου οι κεντροαριστεροί σοσιαλδημοκράτες, το S5 του Σόλτς, μάχονται για να διατηρήσουν την εξουσία. Επί του παρόντος, το αντιμεταναστευτικό κόμμα Εναλλακτική για τη Γερμανία, AfD, έρχεται πρώτο στις δημοσκοπήσεις, αφού νωρίτερα αυτόν τον μήνα κέρδισε τις εκλογές στη Θουρινγία, καθιστώντας το πρώτο ακροδεξιό κόμμα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που έρχεται πρώτο σε περιφερειακές εκλογές. Σύμφωνα με πρόσφατη δημοσκόπηση, το 77% των ερωτηθέτων ζητά αλλαγή στη γερμανική πολιτική μετανάστευσης και ασύλου. Οι πρόσφατες επιθέσεις με μαχαίρι, στις οποίες οι ύποπτοι ήταν αιτούντες άσυλο, έχουν προκαλέσει ανησυχίες για την αύξηση της μετανάστευσης. Το Ισλαμικό κράτος ανέλαβε την ευθύνη για την επίθεση με μαχαίρι στη δυτική πόλη Σόλιγγεν, κατά την οποία σκοτώθηκαν 3 άνθρωποι. Σφαγιάστηκαν δηλαδή. Το μεταναστευτικό πακέτο όμως σηματοδοτεί σε κάθε περίπτωση μια στροφή της γερμανικής στάσης με ευρύτερες συνέπειες για τις χώρες πρώτης υποδοχής, η σημαντικότερη των οποίων είναι η Ελλάδα. Τώρα, όσον αφορά τον Μπαρνιέ, τον νέο πρωθυπουργό, δήλωσε ότι θα αυστηροποιήσει τη μεταναστευτική πολιτική της Γαλλίας, με την παράνομη μετανάστευση να αποτελεί την πρώτη προτεραιότητά του. Έχει κανείς την εντύπωση ότι τα σύνορα είναι σαν κόσκινο. Εδώ να δεις τι γίνεται. Και ότι οι μεταναστευτικές ροές είναι εκτός ελέγχου. Αυτό ακριβώς είναι που θέλουμε να αλλάξουμε, δήλωσε ο Μπαρνιέ την περασμένη εβδομάδα. Και είπαμε, εδώ υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο στο Forbes που λέει ότι 2 κόμματα, όχι 1, και το AfD που είναι δεξιά και πέραν της δεξιάς και η Σάρα Βάκενχετ με τη συμμαχία της έχουν, και αυτή άλλαξε πολιτική για το μεταναστευτικό, κυρίως όμως αυτά τα 2 κόμματα που έχουν τη μεγαλύτερη αύξηση και τις μεγαλύτερες αυξητικές τάσεις σε όλες τα κρατήδια, λένε και περιορισμό της μετανάστευσης και αλλαγή πολιτικής απέναντι στον πόλεμο στην Ουκρανία. Λένε θέλουμε ειρήνη. Ασχέτως του τι λέει ο ένας και ο άλλος, πολιτικά ο Σόλτς είναι υποχρεωμένος να υπακούσει. Αλλιώς θα εξαϊλωθεί αυτός και
και τα κόμματα που απαρτίζουν την κυβέρνησή του. Όσον αφορά το ίδιο θέμα, μιλώντας σήμερα στο Talk Radio, να το πούμε και σωστά, ο κύριος Μητσοτάκης είπε, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου, η απάντηση δεν μπορεί να είναι η μονομερής κατάργηση της Σέγγεν, αλλά η εφαρμογή του συμφώνου. Η κυβέρνηση ακολουθεί αυστηρή αλλά δίκαιη πολιτική στο μεταναστευτικό, όπως έκανε το 2020 στον Εύρο. Ήταν το πρώτο βήμα να πείσουμε την Ευρώπη ότι είναι σημαντικό το θέμα και η Ευρώπη πίστηκε, οπότε και διοχετεύτηκαν κονδύλια. Εδώ για τον Εύρο πάλι διαστρεβλώνουν την αλήθεια. Άλλοι πολιτικοί ακολουθούσαν. Υποχρεώθηκαν να αλλάξουν πολιτική όταν είδαν ότι η Τουρκία απροκάλυπτα εργαλειοποιεί, πηγαίνουν να ρίξουν το Μητσοτάκη τότε. Έτσι σας έχω πει, έχω δώσει και έκθεση και τα λοιπά εγκαίρως. Και προειδοποιήσαμε και μήνες πριν ότι θα σας ρίξουν. Και εκεί υποχρεώθηκε να ακολουθήσει για πρώτη φορά αποτρεπτική πολιτική. Και πέτυχε. Για πρώτη φορά. Και αυτό που έγινε εκεί, όχι στη βάση στρατηγικής, αλλά για να σώσουν τα τομάρια τους, τα πολιτικά τους τομάρια, τώρα μας το παρουσιάζει και ως πολιτική της χώρας. Δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν έτσι και ούτε ακολούθησε στη συνέχεια. Ήταν το πρώτο βήμα για να πείσουμε την Ευρώπη ότι είναι σημαντικό το θέμα και η Ευρώπη πίστηκε, οπότε και διοχετεύτηκαν κονδύλια και έκαναν έναν τοίχο 5 χρόνια. 5 χρόνια. Τα άρπαξαν με απευθείας αναθέσεις πάλι οι κολλητοί. Θέλω να τονίσω ότι η πολιτική μας μείωσε τις ροές. Πού τις μείωσε? Από πέρυσι μέχρι φέτος διπλασιάστηκαν. Αποσυμφορήθηκαν τα νησιά του Αιγαίου, όπως φαίνεται ήδη και πλέον έχουμε Τούρκους τουρίστες. Άλλαντάλλον. Στείλαμε μήνυμα πως δεν θα κάνουν κουμάντο οι διακινητές, οι διακινητές αντιμετωπίζουν συνέπειες. Το μεταναστευτικό δεν απασχολεί πρωτίστως την Ελλάδα, αλλά την Ευρώπη και δι' τη Γερμανία. Όμως η απάντηση δεν μπορεί να είναι η μονομερής κατάργηση της Σέγγεν. Το ζήτημα σε πρώτη φάση δεν μας αφορά, γιατί ισχύει για χερσαία σύνορα. Η λύση είναι η εφαρμογή του συμφώνου και η συνεργασία με την Τουρκία είναι απαραίτητη. Και η Άγκυρα έχει λάβει το μήνυμα πως η εργαλειοποίηση δεν είναι αποδεκτή. Πού το έλαβε το μήνυμα? Όταν τους έχετε καταγγείλει ποτέ δημοσίως? Μια φορά άκουσα να το κάνει ο προηγούμενος αυτός αποτυχίο, πώς το λένε, ο Μηταράκης. Μια φορά το έκανε σε ξένους ανταποκριτές και από εκεί και μετά κανένας. Το άραψαν όλοι. Δεν κατήγγειλε κανείς την Τουρκία ως κράτος διακινητή. Μόνο εμείς από την εκπομπή μας και άλλοι άνθρωποι φυσικά που μιλάνε σε αυτή τη χώρα, που συνεχίζουν να μιλάνε. Ο κ. Μητσοτάκης είχε συνάντηση με τον καγκελάριο της Αυστρίας για αυτό το θέμα και είπε περίπου τα ίδια πράγματα, αλλά ξέρετε, δεν τους πείθουμε τους ξένους. Εάν δεν ακολουθήσουμε μια πολιτική συνεπή να προστατεύουμε τα σύνορά μας, δεν πρόκειται να πείσουμε κανέναν και τελικώς με τις υπογραφές που έγιναν στα Δουβλίνα, το πρόβλημα θα το επομιστούμε εμείς, θα το φορτωθούμε εμείς. Και όπως διάβασα από διάφορα σχόλια, καλά αυτοί δεν πάνε ποτέ στην Αχαρνών. Αν πάτε στην Αχαρνών θα διαπιστώσετε τι πρόβλημα έχετε δημιουργήσει στην Ελλάδα, ένα πρόβλημα που δεν θα λυθεί τις επόμενες δεκαετίες, δεν πρόκειται να λυθεί. Πάμε στην Κύπρο. Τεράστιο θέμα, όπως είπαμε, το καλώδιο. Τελείωσε η προχθεσινή, είπαμε, έληξε. Συνεχίζονται όμως σε τεχνικό επίπεδο και σε επίπεδο εξέτασης των αιτημάτων της κυπριακής και της ελλαδικής πλευράς. Φαίνεται ότι πάει να βρεθεί μια λύση. Υπάρχουν δηλαδή ελπίδες ότι θα βρεθεί μια λύση. Εδώ από πλευράς της, από το φιλελεύθερο έχουμε, από πλευράς της η κυπριακή κυβέρνηση φέρεται να παραμένει έτοιμη να αποδεχθεί τα δύο βασικά αιτήματα του ΑΔΜΙΕ για εισάρθμες αλλαγές στο ρυθμιστικό πλαίσιο της διασύνδεσης, τα οποία άλλωστε είχε αποδεχθεί στην προκαταρκτική συμφωνία της Δευτέρας 2/9, η οποία δεν έχει επικυρωθεί ακόμα. Δηλαδή πρώτον, να χρηματοδοτήσει η κυβέρνηση της Κύπρου και όχι απευθείας οι καταναλωτές του ρεύματος, πιθανό με έγκριση προϋπολογισμού από τη Βουλή, τη χρηματοδότηση του ΑΔΜΙΕ με 25 εκατομμύρια το χρόνο για 5 χρόνια, για ανάκτηση μέρους των δαπανών για την εκτέλεση των έργων, και δεύτερον, να παραταθεί για 17 χρόνια αντί για 12
η παραχώρηση απόδοση κεφαλαίων κέρδους ύψος 8,3% στον φορέα υλοποίησης για να ενισχυθεί έτσι η βιωσιμότητα του έργου. Δεν είναι γνωστό με ποιο τρόπο θα μπορούσαν οι δύο κυβερνήσεις και ο ΑΔΜΙΕ να βρουν μια συνενετική φόρμουλα που να ικανοποιεί την κυπριακή πλευρά ως προς το στόχο της μείωσης της οικονομικής επιβάρυνσης των καταναλωτών στην Κύπρο στο χειρότερο ενδεχόμενο, δηλαδή της μη λειτουργίας της διασύνδεσης που θα έχει κοστίσει εκατοντάδες εκατομμύρια. Εν πάση περιπτώσει, εκεί βρισκόμαστε, ελπίζουμε να πάει καλά και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ έχουμε την δήλωση της πρέσβυρας των ΗΠΑ στη Λευκοσία που έκανε στην Θεσσαλονίκη στην Διεθνή Έκθεση ότι στηρίζει πολιτικά, στηρίζει η Ουάσιγκτον το έργο, έρχεται τώρα και μία στήριξη από το Τελ Αβίβ, από το Ισραήλ. Η διασύνθεση Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα για το Ισραήλ και ενισχύει την περιφερειακή ενεργειακή ασφάλεια, τόνισε ο Ισραηλινός Υπουργός Ενέργειας Έλλη Κοέν. Σε ανάρτησή του στο Twitter, ο Κοέν αναφέρθηκε στην τηλεφωνική επαφή που είχε με τον Υπουργό Ενέργειας Κυπριακής Δημοκρατίας Γεώργιο Παναστασίου. Υπογράμμισε την ισχυρή σχέση και τη συνεχή συνεργασία μεταξύ Ισραήλ και Κύπρου και τόνισε τη μεγάλη σημασία του έργου διασύνδεσης για το Ισραήλ. Σημείωσε προσθέτοντας ότι το έργο θα διασυνδέσει το ηλεκτρικό δίκτυο του Ισραήλ με το ευρωπαϊκό μέσο Κύπρου και Ελλάδας και θα ενισχύσει την ενεργειακή ασφάλεια στην περιοχή. Αυτό το πρωτοποριακό έργο αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα για το Ισραήλ, καθώς ενισχύει την περιφερειακή ασφάλεια, παρέχει πρόσβαση σε διάφορες αγορές ενέργειας και ενισχύει την ενσωμάτωση του Ισραήλ στο ευρωπαϊκό ενεργειακό δίκτυο, υπογραμμίζει ο Ισραηλινός Υπουργός Ενέργειας Έλλη Κοέν. Ο πρέσβης του Ισραήλ στην Ελλάδα, Νόαμ Κάτς, αναδημοσίευσε την ανάρτηση στο Twitter του Υπουργού Ενέργειας της χώρας του, γράφοντας ότι ο διασυνδετήριος αγωγός είναι η πρώτη πραγματική υλοποίηση της έννοιας συνδεσιμότητας των διαδρόμων. Άρα και αυτό είναι ένα μήνυμα που δείχνει ότι οδεύουμε προς την υλοποίηση του έργου, κρατάμε μικρό καλάθι σε σχέση με την αντίδραση της Τουρκίας πάντα. Τώρα, υπάρχει και ένα άλλο καλώδιο, το οποίο είναι πολύ πιο ακριβό έργο και πολύ πιο σημαντικό, αλλά κρύβει και άλλα κόλπα μέσα, από τα οποία μπορούμε να αποκωδικοποιήσουμε και κινήσεις που γίνονται σε επίπεδο ελληνικής κυβέρνησης. Πρόκειται για τον αγωγό Green Aegean Interconnector, είναι ένας αγωγός που θα μεταφέρει πράσινη ενέργεια από την Ελλάδα στη Γερμανία και Τούμπαλιν, είτε προς τα εκεί, είτε από εδώ προς τα εκεί, είτε από εκεί προς τα εδώ. Φέτος, εντός του έτους, θα είναι έτοιμη η πρώτη μελέτη βιωσιμότητας του έργου. Αυτό το μεγάλο σχέδιο είχε ενταχθεί από τον ΑΔΜΙΕ στο προκαταρκτικό σχέδιο του δεκαετούς προγράμματος ανάπτυξης 2025-2034 και συμπεριλήφθη στον χάρτη του ENTSO E με τα έργα μεταφοράς ηλεκτρισμού της επόμενης δεκαετίας. Ο ΑΔΜΙΕ βρίσκεται τώρα σε επαφές με τους διαχειριστές της γερμανικής πλευράς, κυρίως με την TENET, τον βασικότερο των 4 διαχειριστών που διαθέτει η Γερμανία. Ο ενδεικτικός προϋπολογισμός του έργου ανέρχεται στα 8,1 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ ο προβλεπόμενος χρονικός ορίζοντας ολοκλήρωσης τοποθετείται στα τέλη του 2035. Προσέξτε τώρα, ποιο είναι το θέμα. Ότι καταρχάς η αρχική διαδρομή του καλωδίου θα διασχίζει την Αδριατική θάλασσα, θα φτάσει στη Σλοβενία και από εκεί Αυστρία-Γερμανία. Ποιο είναι το θέμα, τα άλλα δεν μας ενδιαφέρουν, είναι τεχνικά ζητήματα. Ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα καταρχάς να δημιουργηθούν μεγάλα ηλιακά πάρκα, δηλαδή με ηλιακά πάνελ, που το καλοκαίρι που έχει και πολύ ήλιο θα παράγουν ενέργεια που θα περισσεύει στην Ελλάδα και θα στέλνεται στη Γερμανία που δεν έχει ηλιοφάνεια το καλοκαίρι, ιδιαίτερα την ημέρα που δεν έχουμε τρόπο να αποθηκεύσουμε αυτή την ενέργεια. Επίσης, το μεγάλο πλεονέκτημα της Ελλάδας είναι η άνεμη στο Αιγαίο και εκεί είναι τα υπεράκτια πάρκα με τα φουρφούρια που είπαμε.
Εκεί να δείτε τι θα γίνει. Εκεί να δείτε τι θα γίνει. Να σας πω κάτι. Ασφαλώς θα υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα και αισθητικής. Τώρα, άλλο να πηγαίνεις σε ένα Αιγαίο που είναι τα νησιά πεταμένα σαν μαργαριτάρια μέσα στη θάλασσα, και άλλο να πηγαίνεις σε ένα Αιγαίο και θα ξεπροβάλλουν από παντού τα πάρκα αυτά με τους ανεμογεννήτριες. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό είναι ένα θέμα. Αν είχε εμπλακεί ελληνική βιομηχανία και είχε αναπτυξιακό απόθεμα στην Ελλάδα και κέρδιζαν και οι τοπικές κοινότητες, τέλος πάντων θα μπορούσε κανείς, αλλά αυτά γίνονται εγκρυπτό για να οικονομήσουν λίγοι και στη Γερμανία και στην Ελλάδα. Και εδώ σε αυτό έγκυται και η μεγάλη μας ένσταση, χωρίς να παραλείπουμε και τις άλλες ενστάσεις που σας είπα, που δεν ξέρω και τι ακριβώς συμβαίνει, δηλαδή τα οικολογικά και τα... Δεν φύγαμε από την Κύπρο, παρότι ήρθαμε εδώ με το παιδί καλώδιο εκεί, καλώδιο εδώ, δεν φύγαμε από την Κύπρο. Ο Τατάρ βρίσκεται στο Λονδίνο, εκεί οι Άγγλοι παίζουν το γνωστό τέτοιο τους παιχνίδι, μην το πω τώρα και... Αλλά εδώ το έχω. Έχουν μία ομάδα φιλίας στο κοινοβούλιο, νομίζω, με το ψευδοκράτος. Πήγε ο Τατάρ εκεί και πάλι κλάφτηκε. Είμαστε, λέει, αποκλεισμένοι μας να ακολουθήσετε μία πολιτική κοινότητα προς κοινότητα. Τι θα πει αυτό? Τι θα πει αυτό, κοινότητα προς κοινότητα? Πού τα είδατε αυτά? Υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Λέει είστε εγγυήτρια δύναμη. Δεν είναι εγγυήτρια δύναμη του ψευδοκράτος. Το ψευδοκράτος είναι ένα πειρατικό κράτος και πρέπει να καταργηθεί. Και η Βρετανία έχει τεράστιες ευθύνες, διότι δεν ενώνει τη δύναμή της με την Ελλάδα να πετάξουμε έξω τους εισβολείς που κατέχουν το 37% της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτή είναι η υποχρέωση της Αγγλίας. Και όχι να φιλοξενεί τους πειρατές. Τέλος πάντων, για να δούμε τι είπε εκεί πέρα. Με τα 3α στις αποσκευές του κυκλοφορεί πλέον ο Ερσίν Τατάρ, ζητώντας από τους συνομιλητές του, τα 3α είναι απευθείας πτήσεις, απευθείας εμπόριο και διεθνείς επαφές του ψευδοκράτους, που σημαίνει διεθνής αναγνώριση. Αυτά είναι τα 3α. Στο Λονδίνο ο Τατάρ ζήτησε από τη Βρετανική κυβέρνηση να ξεκινήσει απευθείας πτήσεις και απευθείας εμπόριο με τα κατεχόμενα. Μετά το Λονδίνο θα βρεθεί στη Νέα Υόρκη. Το τελευταίο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου θα συμπεριλάβει και την απέτηση για απευθείας διεθνείς επαφές πέραν των απευθείας πτήσεων και το απευθείας εμπόριο. Η αιμονή του Τατάρ σε αυτά που ονομάζονται 3α φυσικά δεν αφήνει περιθώρια ελπίδας για να έχουμε τριμερή συνάντηση, όπως φαίνεται ότι άλλο να λες θέλω και άλλο να εκλιπαρείς για τριμερή, διότι τότε δείχνεις και την αδυναμία σου. Πριν το ταξίδι στη Νέα Υόρκη, ο Τατάρ βρέθηκε λοιπόν αυτές τις μέρες στο Λονδίνο, προωθώντας τις θέσεις του στο Κυπριακό. Μιλώντας σε εκδήλωση που οργάνωσε η ομάδα φιλίας του Βρετανικού Κοινοβουλίου με τα κατεχόμενα, υποστήριξε ότι το Ηνωμένο Βασίλειο ως εγγυήτρια δύναμη οφείλει να συμπεριφέρεται ισότιμα στις δύο πλευρές στην Κύπρο και πρόσθεσε ότι πρέπει να ξεκινήσει απευθείας εμπόριο και απευθείας πτήσεις με τα κατεχόμενα. Και τέλος για την Κύπρο είπαμε, δεν είναι τέλος, έχω και ένα άλλο θέμα. Ο Κόμπος, μιλώντας σε μία εκδήλωση για τα 50 χρόνια που πραγματοποίησε το International Propeller Club. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Προπέλες? Τι είναι το International Propeller Club? Για την τουρκική εισβολή, 50 χρόνια τουρκική εισβολή, έκανε μια καλή ομιλία, τη διάβασα, έβαλε τα πράγματα στη θέση τους, απλά ήθελα να το αναφέρω και αυτό. Και πάμε να δούμε τώρα, οι Τούρκοι δεν τους άρεσε η υπογραφή συμφωνίας για τον οδικό χάρτη στρατιωτικής συνεργασίας της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ. Δεν τους άρεσε και έχουμε αντιδράσεις και από το Υπουργείο Εξωτερικών επίσημη ανακοίνωση και από τον εκπρόσωπο του ΑΚΠ, τον Τζελίκ, που εκεί έχει κρίσιμο ρόλο ο Τζελίκ, εξίσου σημαντικό με το ΙΠΕΞ. Την υπογραφή του οδικού χάρτη για την ενίσχυση της διμερούς αμυντικής συνεργασίας μεταξύ ΗΠΑ και Κυπριακής Δημοκρατίας καταδίκασε με ανακοίνωσή του το τουρκικό ΙΠΕΞ. Στην ανακοίνωση λέει ότι αυτά τα βήματα των αρχών των ΗΠΑ σε βάρος της ασφάλειας της τουρκοκυπριακής πλευράς, συμπεριλαμβανομένης της ανακοίνωσης τον περασμένο Ιούνιο για την έναρξη στρατηγικού διαλόγου με την ελληνοκυπριακή διοίκηση, έτσι λένε την Κυπριακή Δημοκρατία, και το δικό τους το πειρατικό το λένε κράτος, υπονομεύουν την ουδέτερη θέση των ΗΠΑ έναντι της νήσου Κύπρου
είναι ουδέτερη η θέση των ΗΠΑ έναντι της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ποιες είναι η Κύπρου, τι είναι, και δυσχεραίνουν την επίτευξη μιας δίκαιας, διαρκούς και βιώσιμης λύσης του Κυπριακού. Στο πλαίσιο αυτό ζητείται να επανεξετάσουν οι πολιτικές που θα μπορούσαν να υπονομεύσουν την περιφερειακή σταθερότητα. Να επανεξετάσουν οι ΗΠΑ τις πολιτικές. Το τουρκικό ΙΠΕΚ σημειώνει επίσης ότι συμφωνεί με τις απόψεις που εκφράζονται στην ανακοίνωση που εξέδωσε το Υπουργείο Εξωτερικών του Στούδοβουκού, του περατικού ψευδοκράτους, για το θέμα αυτό και υποστηρίζει πλήρως την δικαιολογημένη αντίδραση των αρχών του ψευδοκράτους. Χέστηκε αυτή στο τζαμί, έτσι, πώς το λένε. Η Τουρκία ως μητέρα πατρίδα και εγγυήτρια χώρα θα συνεχίζει να διασφαλίζει την ασφάλεια και την ευημερία των Τουρκοκυπρίων υπό οποιασδήποτε συνθήκες καταλήγει η ανακοίνωση του τουρκικού ΙΠΕΞ. Τα ίδια είπε και ο Τσελίκ και κάλεσε τους Αμερικανούς να τα πάρουν πίσω. Μία από τα ίδια στο Ισραήλ, βομβαρδισμός πάλι σχολείου, σκοτώθηκαν εργαζόμενοι στον ΟΗΕ στην Ούνρα. Η Ισραηλινή επίθεση έπληξε σχολείο στη Γάζα που είχε μετατραπεί σε καταφύγιο για εκτοπισμένους Παλαιστίνιους, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 14 άνθρωποι σύμφωνα με την Υπηρεσία Πολιτικής Προστασίας της Γάζας. Την ίδια στιγμή ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι στόχος του πλήγματος ήταν τρομοκράτες της Χαμάς. Υπάρχουν 14 μάρτυρες και πολλοί τραυματίες από τη σφαγή στο σχολείο Αλ-Τζούνι στον προσφυγικό καταβλισμό της Νουσεϊράτ στο κέντρο της Λωρίδας της Γάζας, στην κεντρική Λωρίδα της Γάζας, ανέφερε ο εκπρόσωπος της υπηρεσίας Μαχμούντ Μπασάλ. Νωρίτερα ο ίδιος είχε δηλώσει ότι μεταξύ των θυμάτων υπάρχουν γυναίκες και παιδιά. Το γαλλικό πρακτορείο δεν ήταν σε θέση να επαληθεύσει αυτόν τον απολογισμό από ανεξάρτητες πηγές. Ο Ισραηλινός στρατός από την πλευρά του έκανε λόγο για πλήγμα ακριβίας με στόχο τρομοκράτες που δρούσαν εντός του διοικητικού κέντρου της Χαμάς στο σχολείο Αλ-Τζούνι. Εκεί ζουν, λέει, από 5 έως 10.000 εκτοπισμένοι σε αυτό το μέρος. Τώρα, το Γραφείο Αρρωγής και Έργων των Ηνωμένων Εθνών για τους Παλαιστινίους πρόσφυγες στην Εγγύης Ανατολή, UNRWA, ανακοίνωσε ότι 6 εργαζόμενοι τους σκοτώθηκαν σε 2 αεροπορικά πλήγματα εναντίον σχολείου που είχε μετατραπεί σε κέντρο υποδοχής εκτοπισμένων στο κεντρικό τμήμα της Λωρίδας της Γάζας. Αυτές οι απώλειες είναι οι μεγαλύτερες από τότε που ξέσπασε ο πόλεμος στη Γάζα στις 7 Οκτωβρίου με την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ. Ανάμεσα σε αυτούς που σκοτώθηκαν ήταν ο διευθυντής του καταφυγίου της UNRWA και άλλα μέλη του προσωπικού που παρήχαν βοήθεια στους εκτοπισμένους, τόνισε η υπηρεσία μέσω του X, του Twitter δηλαδή. Είπαμε ότι το Ισραήλ λέει ότι ήταν κέντρο των τρομοκρατών. Αυτό το σχολείο έχει βομβαρδιστεί 5 φορές αφού το άρχισε ο πόλεμος. Είναι καταφύγιο για περίπου 12.000 εκτοπισμένους, κυρίως γυναίκες και παιδιά, αντέτεινε η UNRWA απέναντι στην ανακοίνωση του Ισραηλινού στρατού. Ο Γραμματεία Ενημέρωσης και Μέσων Επικοινωνίας της κυβέρνησης Χαμάς ανέφερε ότι ο βομβαρδισμός του Ισραήλ σκότωσε 18 ανθρώπους τελικά. Ο Γκουτέρες, μιλώντας στο πρακτορείο ειδήσεων Reuters, χαρακτήρισε χθες την παντελή έλλειψη λογοδοσίας για τους θανάτους προσωπικού του Διεθνούς Οργανισμού και μελών της Οργάνωσης Αρρωγής στη Λωρίδα της Γάζας εντελώς απαράδεκτη. Ο επικεφαλής του ΟΗΕ τόνισε μέσω του X ότι είναι ανάγκη οι δραματικές παραβιάσεις του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου να σταματήσουν αμέσως στη Γάζα. Είχαμε αεροπορικά πλήγματα και στη Δυτική Όχθη, σε 2 πόλεις, στην Τούμπα και στην Τουλκαρέν. Στην Τούμπα είχαμε 5 νεκρούς, στην Τουλκαρέν είχαμε 3 νεκρούς. Οι μεν λένε ότι πρόκειται για αμάχους, οι Παλαιστίνοι, η Παλαιστινιακή Αρχή, το Ισραήλ λέει ότι χτυπήσαμε τρομοκράτες. Να πούμε ότι από την εισβολή της Χαμάς έχασαν τη ζωή τους 665 Παλαιστίνοι από πλευρά στρατιωτικών ή επίκων στη Δυτική Όχθη. Δηλαδή πέραν αυτών που γίνονται στην Γάζα έχουμε επεισόδια και στη Δυτική Όχθη, τα οποία τα κάνουν είτε οι Ισραηλινές δυνάμεις ασφαλείας είτε οι έπικοι, με αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους 665 Παλαιστίνοι. Σε αυτές τα επεισόδια έχουν χάσει τη ζωή τους και 24 Ισραηλινοί, ανάμεσά τους και στρατιώτες. Αντιπροσωπεία της Χαμάς συνάντησε
στελέχη των μυστικών υπηρεσιών της Αιγύπτου αλλά και τον πρωθυπουργό του Κατάρ, αυτούς που διαμεσολαβούν δηλαδή, και συζήτησαν το θέμα της εξέβρεσης λύσης για την υπογραφή συμφωνίας για την ανταλλαγή ομήρων και κρατουμένων, κατάπαυση του πυρών και επιστροφή της Γάζας, των κατοίκων της Γάζας στα σπίτια τους. Τώρα, ένα τρομερό θέμα διάβασα, το υπογράφει ο Γαβριήλ Χαρίτος, είναι εκπρόσωπος της Deutsche Welle στην Ιερουσαλήμ. Είχαμε προχθές εκλογές στην Ιορδανία. Στην Ιορδανία, όπως ξέρετε, έχουμε μοναρχία και υπάρχει ένα ζήτημα, προσπαθεί ο βασιλιάς της Ιορδανίας να μετατρέψει το πολίτευμα της χώρας του σε ένα πολίτευμα βασιλευωμένης δημοκρατίας στα πρότυπα αυτών που λειτουργούν στη Δύση, δηλαδή Σουηδία, Νορβηγία, Δανία, Ολλανδία και Βέλγιο. Αυτά δεν είναι? Και Βρετανία. Εκεί έχουμε βασιλευμένη δημοκρατία. Ενθάρρυνε κόμματα να συμμετέχουν από το 2020 και εντεύθεν. Είναι ένα πρόγραμμα που θα έλεγα ότι είναι φιλόδοξο. Το στίχημα που καλείται να κερδίσει είναι να εμφυσίσει στις ψυχές των κατοίκων της Ιορδανίας την ιορδανική ταυτότητα, με δεδομένο ότι ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού είναι Παλαιστίνοι πρόσφυγες. Να τους κάνει Ιορδανούς δηλαδή, να σκέφτονται σαν Ιορδανοί, και με αυτόν τον τρόπο να τους κάνει να πιστέψουν και σε αυτό το όραμά του για μια βασιλευόμενη δημοκρατία, σε ένα βαθμό εκκοσμικευμένη, και έτσι να ελέγξει τις τάσεις που υπάρχουν στην κοινωνία που θέλουν να επιβάλλουν να προβάλλουν την Ισλαμική ταυτότητα και όχι την εθνική ταυτότητα του Ιορδανού, δηλαδή του Άραβα Ιορδανού. Εκεί λοιπόν, γι' αυτό είχαμε εκλογές πρόσφατα και είχαμε πραγματικά μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Υπάρχει κόμμα της μουσουλμανικής αδερφότητας εκεί, και να δούμε τι αποτελέσματα είχαμε. Μισό λεπτό να δούμε. Το ποσοστό συμμετοχής στις εκλογές ανήλθε στο 32,25%. Αύξηση 2% από τις εκλογές του 2020, 2% παραπάνω. Στην φιλομοναρχική πόλη Κάρακ η συμμετοχή ήταν 61,73%, που σημαίνει εκεί οι φιλομοναρχικοί στηρίζουν αυτό το σχέδιο πολιτικής μεταρρύθμισης της χώρας του βασιλιά. Αντιθέτως, εντύπωση προκαλεί η χαμηλότερη προσέλευση που σημειώθηκε στο Μπάσμαν, που είναι το πολυπληθέστερο και οικονομικά ασθενέστερο δεύτερο διαμέρισμα της πρωτεύουσας Αμάν. Ποσοστό συμμετοχής 18,29%, εκεί τους έφτισαν δηλαδή. Από την άλλη, ενθαρρυντικό είναι το γεγονός ότι μόνο 2 από τα 38 εγγεγραμμένα πολιτικά κόμματα της χώρας αποφάσισαν να μην συμμετέχουν στις εκλογές. Όλοι οι άλλοι συμμετείχαν. Σωστό είναι αυτό και καλό. Σημαντικό είναι ότι το μέτωπο Ισλαμικής δράσης, που εκφράζει τις θέσεις των αδελφών μουσουλμάνων, αποφάσισε να μην μποϊκοτάρει τις εκλογές. Πρόκειται για μια εξέλιξη που ενισχύει τον πολιτικό πλουραλισμό, πλην όμως δεν καθησυχάζει το μοναρχικό κατεστημένο υπό την εξής έννοια. Το νέο θεσμικό πλαίσιο του 2021 ενθαρρύνει τη σύσταση πολιτικών κομμάτων, χωρίς όμως να καταφέρει να συσπυρώσει τα πολλά μικρά και προσωποπαγή φιλομοναρχικά κόμματα κάτω από την ομπρέλα ενός ενιαίου φιλομοναρχικού κομματικού σχηματισμού, έναν στόχο που προφανώς επιδιώκει η Ιορδανική Μοναρχία εδώ και χρόνια. Προσέξτε όμως, το μέτωπο Ισλαμικής δράσης των αδελφών μουσουλμάνων, που είναι η μεγαλύτερη αντιπολιτευτική παράταξη, αναδείχθηκε πρώτο κόμμα στις βουλευτικές εκλογές στις 10 Σεπτεμβρίου, προχτές δηλαδή, συγκέντρωσε 31 από τις 138 έδρες του Κοινοβουλίου, τριπλασιάζοντας τη δύναμή του σε σχέση με τις εκλογές του 2020. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημαντικό ζήτημα, γιατί η ασφάλεια του Ισραήλ εξαρτάται από δύο χώρες, από την Αίγυπτο και από την Ιορδανία. Εάν στην Ιορδανία επικρατήσει μουσουλμανική αδερφότητα, που έχει και περίπου 2 εκατομμύρια, 2,5 ή 1,5, τώρα δεν είμαι
σίγουρος γι' αυτό, δεν έχω διαβάσει πρόσφατα δηλαδή, Παλαιστίνιος πρόσφυγες, τότε θα δούμε άλλα πράγματα στην Ιορδανία και θα πάψει η Ιορδανία πιθανόν σε μια τέτοια εξέλιξη να αποτελεί ένα αποκούμπι ασφαλείας για το Ισραήλ και θα μείνει τότε μόνο η Αίγυπτος. Και σε αυτή την περίπτωση θα είναι εξαιρετικά δύσκολο να επιβιώσει το Ισραήλ, αν συνεχιστεί φυσικά αυτή η πολιτική της Τεχεράνης να περικυκλώνει το Ισραήλ με δυνάμεις του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Αυτά λοιπόν για το Ισραήλ. Πάμε στις ΗΠΑ τώρα. Ένας Αμερικανός πολίτης κινεζικής καταγωγής που υπηρετούσε στην υπηρεσία πληροφοριών από το 1967 έως το 1983 και ένας άλλος συγγενής του που υπηρέτησε και αυτός στην υπηρεσία πληροφοριών της CIA από το 1982 έως το 1989, κινεζικής καταγωγής, Αμερικανοί πολίτες, τους προσέγγισε η κινεζική υπηρεσία πληροφοριών και εξασφάλισε απόρριτες πληροφορίες για τις ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ για τις κινεζικές υπηρεσίες πληροφοριών. Κάποια στιγμή τον μάγκωσαν, ο ένας πέθανε ο παλιός, τον άλλον τον μάγκωσαν, το FBI, και τώρα 10 χρόνια φυλακή. Τον Αύγουστο του 2020 συνελήφθη και τώρα λέει πάει για 10 χρόνια φυλακή. Απλά να σας πω το εξής: στις ανατολικές χώρες και ιδιαίτερα όχι μόνο στη Ρωσία αλλά και γενικά στις ανατολικές χώρες υπάρχει άγραφος νόμος. Όποιο μέλος στέλεχος μυστικής υπηρεσίας προδώσει περνάει από ειδικές διαδικασίες, δεν είναι δικαστήρια και τέτοια. Ούτε 10 ούτε 20 χρόνια φυλακή. Άλλα πράγματα. Έτσι το αναφέρω τώρα για... Λοιπόν, ο Τραμπ φαίνεται να έχασε τελικά Τώρα δεν λέω δικές μου απόψεις, γιατί ορισμένοι λέτε, άμα μας λες όλα τα αυτά των δημοκρατικών, όχι. Πάμε να δούμε τώρα τι λένε οι ίδιοι Ρεπουμπλικάνοι. Έχουμε ένα εξώφυλλο στο περιοδικό Time καταρχάς, που τον δείχνει και να λέει ότι έχει πρόβλημα και το Time, ξέρετε, είναι σοβαρό περιοδικό. Πάμε να δούμε τι λένε οι Ρεπουμπλικάνοι στην εφημερίδα The Hill της Βοστόνης, που θεωρείται από τις σοβαρότερες στις ΗΠΑ. «Είμαι απλά λυπημένος», δήλωσε στο The Hill ένας Αμερικανός Ρεπουμπλικάνος της Βουλής των Αντιπροσώπων που υποστηρίζει τον Τραμπ. Ήξερε ακριβώς πού να κόψει για να μπει στο πετσί του η Καμάλα Χάρις. Απλώς είναι συνολικά απογοητευτικό που δεν είναι πιο συγκροτημένος όπως το πρώτο debate. Δεύτερος Ρεπουμπλικάνος βουλευτής στη Βουλή των Αντιπροσώπων, ο οποίος ζήτησε να παραμείνει ανώνυμος, δήλωσε πάλι στη The Hill ότι πολλοί στο συνέδριο του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος ήταν απογοητευμένοι που ο Τραμπ δεν μπόρεσε να παραμείνει στο βασικό μήνυμα καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης στην τηλεμαχία. Μας μιλάει σαν ήπια, αλλά κάνει καλή δουλειά στο να την προκαλεί τη Χάρις. Έχει δίκιο στην πολιτική, αλλά δεν μπορεί να μείνει σε ένα συγκεκριμένο μήνυμα, δήλωσε ο βουλευτής. Πολλοί είναι απογοητευμένοι που δεν μπόρεσε να μείνει συγκεντρωμένος ή να καταφέρει ένα πλήγμα στη Χάρις. Δεν είμαι σίγουρος ότι αλλάζουν πολλά με αυτήν την τηλεμαχία, αλλά δεν ήταν μια καλή εμφάνιση. Πολλές χαμένες ευκαιρίες μέχρι στιγμής, δήλωσε ένας τρίτος Ρεπουμπλικάνος της Βουλής των Αντιπροσώπων σε γραπτό μήνυμα κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Δεν είναι καταστροφικό, αλλά σίγουρα δεν είναι καλό. Ο Τραμπ από την πλευρά του δήλωσε ότι πραγματοποίησε μια ισχυρή εμφάνιση. Ο πρώην πρόεδρος δήλωσε στο Sean Hannity του Fox News μετά την εκδήλωση: «Πέρασα καλά, νομίζω ότι ήταν το καλύτερο debate που είχαμε ποτέ», και μετά τα έβαλε με τους συντονιστές του ABC News ότι του την είχαν στημένη. Ένας άλλος Ρεπουμπλικάνος της Βουλής των Αντιπροσώπων δήλωσε στο The Hill ότι δεν μπόρεσε να παρακολουθήσει το debate επειδή είχε μία εκδήλωση για τη συγκέντρωση χρημάτων, αλλά το σχόλιο δεν ήταν θετικό. «Δεν το παρακολούθησα, αλλά δεν ακούω τίποτα καλό γι' αυτό», δήλωσε ο βουλευτής του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Το The Hill είπαμε ότι τον παρουσιάζει ως τον χαμένο της βραδιάς, το Time. Η Taylor Swift δήλωσε, που δεν την ξέρω ποια είναι αυτή, αλλά φαίνεται ότι έχει τεράστια επιρροή,
δήλωσε ότι μετά την τηλεμαχία δήλωσε ότι στηρίζει τη Χάρις και λέει 337.826 άτομα γράφτηκαν στο Gov μια ιστοσελίδα που σχετίζεται με τις εκλογές, νέοι ψηφοφόροι των δημοκρατικών. Πτώση παρουσίασαν οι αποδόσεις του Τραμπ στις στοιχηματικές πλατφόρμες, όχι συγκλονιστική, αλλά λίγο έχασε ο Τραμπ, λίγο κέρδισε η Χάρις. Ο Μπλίνκεν, που βρίσκεται, μετά πήγε χθες στο Κίεβο με τον Υπουργό Εξωτερικών της Βρετανίας, σήμερα βρίσκεται στην Πολωνία, θα συναντηθεί με πρόεδρο Δημοκρατίας, πρωθυπουργό και Υπουργό Εξωτερικών. Το θέμα είναι πώς θα υποστηριχθεί η συνεργασία Αμερικής-Πολωνίας, αλλά και πώς θα συνεργαστούν για να βοηθήσουν την Ουκρανία που αντιμετωπίζει προβλήματα και στο Κούρσκ και στο Προκόρσκ. Είχαμε κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχει ένα φόρουμ για την ασφάλεια που γίνεται στο Πεκίνο και εκεί δήλωσε ο Κινέζος υποστράτηγος Χε, λέει: ελπίζουμε ότι η Νότια Συνική Θάλασσα θα παραμείνει θάλασσα ειρήνης. Όμως, αν οι ΗΠΑ προωθούν τα πιόνια τους παρασκηνιακά, αν σπρώχνουν χώρες στην πρώτη γραμμή ή αν οι ίδιες οι ΗΠΑ καταλήξουν στην πρώτη γραμμή, ο Κινέζικος στρατός δεν θα διστάσει. Ο λαϊκός απελευθερωτικός στρατός της Κίνας θα συντρίψει αποφασιστικά κάθε ξένο εχθρικό σφετερισμό που θα παραβιάσει τα κυριαρχικά εδαφικά και θαλάσσια δικαιώματα και συμφέροντα της Κίνας, προειδοποίησε ο αξιωματικός. Σήμερα ο υποστράτηγος Χε λέει ο ίδιος: εκτίμησε ότι η επίλυση των τριχωσών εντάσεων εξαρτάται από τη ΣΥΠΑ. Είπε ότι ο Αμερικανός βοηθός Υπουργός Άμυνας Μάικλ Τσέις θα συμμετάσχει στο φόρουμ, εκφράζοντας την ελπίδα ότι θα ακούσει τις φωνές της Κίνας και του Κινέζικου στρατού. Το μήνυμα το οποίο στέλνουμε στη ΣΥΠΑ είναι ότι θέλουμε οι δύο χώρες και οι στρατοί τους να είναι εταίροι, φίλοι, θέλουμε να συνεχίσουμε τις σχέσεις Κίνας-ΣΥΠΑ σε πνεύμα αμοιβαίας υποφελούς συνεργασίας. Σε αυτό το φόρουμ, το Σιανξάν, που συμμετέχουν πάνω από 500 αντιπρόσωποι από 90 χώρες και διεθνείς οργανισμούς, το Πεκίνο θα ήθελε προοδευτικά να γίνει το κινέζικο αντίστοιχο του λεγόμενου διαλόγου Σαγκρί-Λα, διεθνούς διάσκεψης που διοργανώνεται κάθε χρόνο στη Σιγκαπούρη. Ο Ντράγκη στην έκθεσή του αναφέρει το κρίσιμο ζήτημα της αγοράς οπλικών συστημάτων των ευρωπαϊκών κρατών από τις ΗΠΑ. Λέει, η Νορβηγία, ο αμυντικός της προϋπολογισμός το 83% πήγε σε όπλα από την Αμερική, της Ιταλίας το 72%, της Ολλανδίας το 95%. Λέει, αυτά τα λεφτά πρέπει να πέσουν σε αμυντικές βιομηχανίες στην Ευρώπη, μεταξύ αυτών και οι ελληνικές χθες που αναφέραμε. Και πάμε στο τελευταίο θέμα. Τώρα είπαμε, Μπλίνκεν και ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ και της Βρετανίας βρέθηκαν στο Κίεβο, πιθανότατα συζητούν και την αύξηση της αμυντικής βοήθειας, εξοπλισμούς κτλ, αλλά και το θέμα της χρησιμοποίησης πυράβλων μεγάλης εμβέλειας από την Ουκρανία. Και μάλιστα πήγαν μαζί γιατί θα ενημερώσουν στη συνέχεια για τα αποτελέσματα των επαφών τους ο μεν Μπλίνκεν τον Biden, ο δε Λαμί τον Στάρμερ, γιατί Biden και Στάρμερ θα συναντηθούν το επόμενο διάστημα για να συζητήσουν τον τελικό συντονισμό για τις άδειες που θα δώσουν στην Ουκρανία να χτυπούν βαθιά στο έδαφος της Ρωσίας. Θεωρείται από όλους, βλέπω εδώ, ότι είναι δεδομένη η απόφαση, την έχουν πάρει την απόφαση, θα δούμε πώς θα αντιδράσει η Ρωσία που έχει πει ότι εγώ για αυτό το λόγο αλλάζω το πυρηνικό μου δόγμα. Τώρα, έχουμε οι New York Times, που δεν είναι τυχαίο, αναφέρουν ότι ταχύτερα από ότι τους προηγούμενους μήνες προελάβουν οι ρωσικές δυνάμεις και στο Προκόρσκ και στο Τορέτσκ και σε άλλα σημεία του μετώπου. Μάλιστα είπαν ότι δεν ακολουθούν την ίδια τακτική που ακολούθησαν στο Τσάσιβιάρ, που τόσους μήνες
προχώρησα μόνο 3 μίλια, τώρα λέει προωθούνται 1 μίλι τη μέρα. Γιατί δεν κτυπούν πλέον στην καρδιά της αμυντικής τοποθεσίας των Ουκρανών, πηγαίνουν νότια και χρησιμοποιούν μία τακτική που λέγεται καζάνι. Δεν ξέρω ποια τακτική είναι αυτή, εγώ ξέρω την τακτική της λαβίδας. Εν πάση περιπτώσει, κτυπούν καμπανάκι και λένε ότι αν πέσει το Προκόρσκ, τότε θα καταρρεύσει όλο το μέτωπο. Και επίσης λένε ότι έχει αρχίσει, ο ίδιος ο Ζελένσκι το είπε, έχει αρχίσει η αντεπίθεση των Ρώσων στο Κούρσκ, πήραν αρκετά χωριά δυτικά και έχουν αποθήσει τις ουκρανικές δυνάμεις, οι οποίες καταγράφουν και μεγάλες απώλειες. Τώρα, ο Ζελένσκι δήλωσε σήμερα ότι το σχέδιο νίκης που θέλει να παρουσιάσει αυτόν τον μήνα στον Biden θα ενισχύσει το Κίεβο και θα έχει ψυχολογικές επιπτώσεις που θα μπορούσαν να οθήσουν τη Ρωσία να τερματίσει τον πόλεμο με διπλωματικά μέσα. Αυτά είπε στην εκδήλωση της Κρημαϊκής Πλατφόρμας, εκεί που είχε στείλει και ο Ερντογάν το μήνυμά του και τα πήραν στο κρανίο οι Ρώσοι. Εάν οι εταίροι στηρίξουν το σχέδιο, θα είναι ευκολότερο για την Ουκρανία να αναγκάσει τη Ρωσία να τελειώσει τον πόλεμο. Η νίκη της Ουκρανίας εξαρτάται ουσιαστικά από την αμερικανική στήριξη. Εάν περιμένεις, τι λέει ο λαός μας, αν δεν έχεις νύχια να ξυστείς, αν περιμένεις να σε σώσουν οι άλλοι θα σώσουν το τομάρι τους, δεν θα σώσουν ποτέ εσένα. Και μιλάνε οι Άγγλοι, έχουν παρουσιάσει φωτογραφίες από ένα πλοίο το οποίο έφυγε από την Κασπία θάλασσα, από ένα λιμάνι της Περσίας, του Ιράν. Κατέληξε σε ένα λιμάνι στο λιμάνι Όλια του Αστραχάν της Ρωσίας και από εκεί ξεφορτώθηκαν τα εμπορευματοκιβώτια σε τρένο και πηγαίνουν προς το μέτωπο. Πρόκειται για φορτία, λένε οι Βρετανοί, πυράβλων Φατίχ 360, βελληνικούς πέραν των 70 μιλίων, πάνω από 100 τόσα χιλιόμετρα, που αυτό θεωρείται ότι θα είναι μια νέα παράμετρος στο μέτωπο που μπορεί να ενισχύσει ακόμα περισσότερο τους Ρώσους και να επιδεινώσει την κατάσταση των Ουκρανών. Λένε ότι θα επιβάλλουν κυρώσεις στο πλοίο και σε όσους εμπλέκονται στη μεταφορά και ο Πούτιν δήλωσε ότι η Μόσχα θα εξετάσει το ενδεχόμενο να περιορίσει τις εξαγωγές ουρανίου, τιτανίου και νικελίου ως αντίπεινα κατά της Δύσης. Παίρνει μέτρα και αυτός. Και απλά να αναφέρω ότι στην Μπουρκίνα Φάσο είχαμε στις 24 Αυγούστου μια πολυέμακτη επίθεση εναντίον αμάχων από τζιχαντιστές, 400 νεκρούς. Από την Μπουρκίνα Φάσο νομίζω ότι απέσυρε δυνάμεις της πρώην Βάγνερ η Ρωσία και τους έστειλε στο Κούρσκ. Νομίζω, δεν είμαι βέβαιος, οπότε πιθανόν να έμειναν ακάλυπτες κάποιες κοινότητες και έπεσε και το... Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε, βιαζόμαστε, απόψε, σε λίγο δηλαδή, είναι η συγκέντρωση του πρώην συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Όλοι όσοι συμμετείχαμε, υπογράψαμε την πρώτη διακήρυξη, είμαστε εκεί, πλην κούβελα, για να συναποφασίσουμε τα επόμενα βήματα. Πάντως δεν το βάζουμε κάτω. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.